Λοιπόν, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι. Ένας φίλος εδώ, μάλλον εκπρόσωπος του συλλόγου, ο Κάσανδρος, καταγγέλει ότι στην οδό Δημητρίου Πολιορκητού πάνω από το δικητήριο δεν έχει ούτε έναν κάδο απορριμμάτων. Οι κάτοικοι με καμπουλίκι και θράσος κατήργησαν τους κάδους και οι υπεύθυνοι του διαμερίσματος δεν ενδιαφέρονται καθόλου. Πανευρωπαϊκή πρωτοτυπία. Διαμαρτυρόμαστε έντονα. Πραγματικά έχω δει εκεί την περιοχή, δεν υπάρχουν κάδοι, ίσως γιατί είναι και πολύ στενοί οι δρόμοι. Γενικότερα, κυρίες και κύριοι, το είπα λίγο πριν και μου δίνετε την αφορμή να κάνω πάλι ένα σχόλιο. Πόσο πιέζουμε τους όποιους που μας κυβερνούν από οποιαδήποτε πόστο, είτε λέγεται δήμος, είτε λέγεται περιφέρεια, είτε λέγεται κράτος ή οποιαδήποτε άλλη αρχή. Αν ανεβούμε σε αυτά εδώ τα δρομάκια που λένε οι φίλοι στη Δημητρίου Πολιορκητού και Ρακτιβάν, ας πούμε, δεν υπάρχει πεζοδρόμιο να περπατήσεις. Περπατάς μέσα στη μέση του δρόμου. Σήμερα ερχόμουν εδώ, στην Εγνατία τηλεόραση, και πήγα να πάρω το λεωφορείο. Κατέβηκα από την οδό Ναυμαχίας Έλλης. Για πάτε να δείτε. Έχει ένα τόσο πεζοδρόμιο, είναι όλο παρκαρισμένα με αυτοκίνητα. Το δρόμο τον κάνανε αμφιδρόμο, δηλαδή και από Δωδεκανήσου κατεβαίνεις και από την Πολυτεχνείου ανεβαίνεις, με αποτέλεσμα περπατάς στη μέση του δρόμου. Απλά. Τώρα, αν αυτός που έρχεται με το αυτοκίνητο σε δει και σταματήσει, έχει καλός. Αν εσύ τον δεις και προλάβεις να φύγεις, πού να πας, δεν χωράει, δεν έχει... Πού είναι η αστυνομία, πού είναι οι δήμοι που έπρεπε να φτιάχνουν δρόμους, πού είναι το ένα, πού είναι το άλλο, πού είμαστε εμείς όλοι που πρέπει να σεβόμαστε τον συμπολίτη και τον συνάνθρωπό μας. Λοιπόν, μέσα σε αυτό το γενικότερο μπάχαλο κουράστηκα τόσα χρόνια να επισημαίνω τα προβλήματα. Δεν τους βόλευαν εκεί οι κάδοι, τους πέταξαν μακριά. Δεν έχει πεζοδρόμιο να περπατήσεις, δεν. Εμείς επιλέγουμε σωστά για το ποιοι θα μας διοικήσουν. Είναι και αυτό ένα ερώτημα. Μάλιστα. Πολλά τα ερωτήματα. Πολλά τα ερωτήματα. Να καλωσορίσουμε όμως στο σημείο αυτό τον κύριο Παπαδόπουλο, ο οποίος είναι εκπρόσωπος της εταιρείας Οτογκάς. Καλησπέρα σας. Ο κύριος Παπαδόπουλος. Προστρέχουμε στις γνώσεις σας, κύριε Παπαδόπουλο, και στις εμπειρίες σας κάθε φορά που προκύπτουν θέματα σε σχέση με αυτή την περίφημη υγραεροκίνηση. Και την προηγούμενη φορά που σας είχαμε εδώ, έτσι είχαμε αρκετά τηλεφωνήματα με απορίες του κόσμου. Τα θέματα τα οποία προκύπτουν κάθε φορά που αναφερόμαστε στην υγραεροκίνηση. Και πραγματικά υπάρχει και μια είδηση σημερινή, την οποία δεν ξέρω αν θέλετε να τη σχολιάσετε. Υπάρχει μια πληροφορία από την πλευρά του Υπουργείου Οικονομικών που λέει ότι θα αλλάξει ο τρόπος φορολόγησης των αυτοκινήτων. Την πληροφορηθήκαμε κι εμείς σήμερα, βέβαια όχι επίσημα. Δεν είναι επίσημη ακόμα. Δεν είναι επίσημη, δηλαδή από το Υπουργείο δεν μας έχει έρθει κάτι. Το ενημερωθήκαμε κι εμείς από τα δημοσιογραφικά site. Δεν ξέρω αν εσείς έχετε κάτι πιο επίσημο. Εμείς αυτό το οποίο μάθαμε τώρα, επειδή δεν τα παρακολουθούμε και πολύ, δεν είμαστε ειδικός τύπος, αλλά αυτό το οποίο είδαμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον είναι ένα κομμάτι που λέει ότι θα αλλάξει η φορολόγηση των αυτοκινήτων και δεν θα μετράει πλέον η υποδύναμη του οχήματος. Ο κυβισμός. Ο κυβισμός, αλλά θα μετράει η εμπορική τιμή. Και ένα άλλο κομμάτι έχει να κάνει με την επιβάρυνση του περιβάλλοντος. Ακριβώς. Κάτι σαν φόρος οικολογίας, κάπως έτσι. Ακριβώς. Θα δηλαδή, το χαρακτηρίσουν από οχήματα οχήματα τα οποία κυκλοφορούν πάνω από 10 χρόνια στους ελληνικούς δρόμους, και επειδή υποτίθεται ότι αυτά ρυπαίνουν πολύ περισσότερο από ότι όλα τα υπόλοιπα οχήματα, αυτά θα επιβαρύνονται με άλλους φόρους. Δεν ξέρω, αυτό δεν είναι εξαιρετικά σημαντικό? Γιατί και η επιβάρυνση του περιβάλλοντος είναι ένα κομμάτι το οποίο πρέπει να μας απασχολεί. Είναι κάτι πολύ σημαντικό. Σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες υπάρχουν τέτοιες νομοθεσίες και τέτοιες διατάξεις που προσπαθούν στην ουσία μέσω διαφόρων προτάσεων και λύσεων να μειωθούν οι ρήποι, κυρίως στις μεγάλες πόλεις όπου συναντάται ευρέως το συγκεκριμένο πρόβλημα. Σε κάποιες χώρες, όπως είχαμε αναφέρει και στην προηγούμενη συζήτηση, υπάρχουν και κάποια κίνητρα οικονομικά, κυρίως για μετατροπή αυτοκινήτων σε μορφή εναλλακτικής καύσης, εναλλακτικής κίνησης. Πιστεύω ότι το συγκεκριμένο μέτρο, που επαναλαμβάνω δεν είναι κάτι το επίσημο, αλλά υπάρχει αυτή η πληροφόρηση σήμερα στα ενημερωτικά site,
θα κινητοποιήσει ακόμα περισσότερο κόσμο να προβεί σε αυτές τις αλλαγές, σε αυτές τις μετατροπές, έτσι ώστε να μειώσει στην ουσία τους ρήπους που παράγει το παλιό του. Γενικά όμως, όχι μόνο το παλιό, όλα τα βενζινοκίνητα, αυτοκίνητα παράγουν ρήπους, και να επιλέξει μια μορφή ενέργειας για την κίνηση του οχήματός του πιο οικολογική, πιο φιλική στο περιβάλλον. Ναι, ξέρετε, κάνει καμιά φορά εντύπωση. Εντάξει, τώρα το θέμα της φορολόγησης μας έχει μπερδέψει γενικά. Συνήθως οι κυβερνήσεις κόβουν από όπου μπορούν να κόψουν. Δηλαδή, κάτι είναι καινούριο, το φορολογούν επειδή είναι καινούριο. Κάτι είναι παλιό, το φορολογούν επειδή είναι παλιό. Κάτι είναι μεγάλο, το φορολογούν επειδή επιβαρύνει την ατμόσφαιρα. Κάτι, ξέρω εγώ, δεν επιβαρύνει την ατμόσφαιρα, αλλά επειδή είναι καινούργια τεχνολογία και επειδή κυκλοφορεί για πρώτη φορά, φορολογείται διαφορετικά. Νομίζω ότι έχουμε χάσει κάθε φορά που τους λείπουν λεφτά από τα ταμεία, βρίσκουν τρόπο αυτό, ή το αυτοκίνητο να χτυπήσουν ή το σπίτι. Έτσι, μην ξεχνάς ότι ακόμα λέει και τη Φρυδερίκη στο αυτοκίνητο την πληρώνουμε. Εγώ απλώς θα τονίσω το εξής, ότι ήδη τα τελευταία χρόνια ισχύει ένα κίνητρο για αυτούς που έχουν τα καινούργια τα αυτοκίνητα, εργοστασιακά διασκευασμένα σε υγραεριοκίνητα, απαλλάσσονται από τα τέλη κυκλοφορίας. Δική μας πρόταση εξ αρχής ήταν να μην ισχύει μόνο για τα εργοστασιακώς διασκευασμένα οχήματα, αλλά και στα αυτοκίνητα τα οποία κατόπιν της αγοράς γίνεται η μετατροπή, γίνεται η επέμβαση. Γιατί στην ουσία και οι δύο κατηγορίες οχημάτων μηδενίζουν τους ρήπους. Μέχρι σήμερα η απάντηση για καθαρά, θεωρούμε εμείς από την πλευρά μας σαν εταιρεία, σαν Gas Θεοδόρου, για εισπρακτικούς λόγους, αρνηθήκαν να ισχύει το ίδιο μέτρο και στα αυτοκίνητα τα οποία κάνουν κατόπιν τη μετατροπή σε υγραεροκίνητο. Πιστεύω αν ισχύσει η καινούργια νομοθεσία, η καινούργια νομοθεσία που μιλήσαμε προηγουμένως για τον φόρο οικολογίας, αν μπορούμε δανεικά να χρησιμοποιήσουμε αυτή την έκφραση, θα κινητοποιήσει τον κόσμο αλλά και τους κρατικούς φορείς να δουν εντελώς διαφορετικά και το κομμάτι της υγραεροκίνησης ως προς τα οικολογικά ωφέλη που παρέχει. Μάλιστα. Τώρα, τα οικονομικά ωφέλη είναι ένα το κρατούμενο. Θα μας τα εξηγήσετε λίγο αναλυτικά, γιατί θέλω να σας ρωτήσω κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Ωστόσο, πρέπει να δούμε και τα περιβαλλοντικά ωφέλη. Σαφώς. Όταν κάποιος μετατρέπει το αυτοκίνητό του από βενζινοκίνητο σε υγραεροκίνητο, ουσιαστικά μειώνει και τους ρήπους με τους οποίους επιβάλλει την ατμόσφαιρα, έτσι. Το υγραέριο είναι ένα οικολογικό καύσιμο και μάλιστα θα ήθελα να διορθώσω πλέον, επειδή υπάρχει και το φυσικό αέριο κίνησης, να μιλάμε γενικότερα για την αεριοκίνηση, η οποία αποτελείται και στις μετατροπές σε υγραέριο και από τις μετατροπές σε φυσικό αέριο. Γενικότερα λοιπόν η αεριοκίνηση είναι πολύ φιλική στο περιβάλλον. Και τα δύο καύσιμα, και το υγραέριο και το φυσικό αέριο κίνησης, καίγονται πλήρως. Δεν αφήνουν κατάλοιπα κατά την καύση τους, με αποτέλεσμα να μειώνονται, σχεδόν να μηδενίζονται οι ρήποι. Μηδενίζονται οι ρήποι. Πολύ σημαντικό αυτό. Πάρα πολύ σημαντικό. Και υπάρχουν χώρες υπάρχουν αυτοκίνητα, μεγάλα αυτοκίνητα, έτσι, τα οποία επιβαρύνουν την ατμόσφαιρα, και στη Θεσσαλονίκη, για παράδειγμα, και σε όλες τις μεγάλες πόλεις. Έχουμε ζήτημα ρύπανσης της ατμόσφαιρας, έχουμε νέφος, για παράδειγμα. Και κυρίως στη δική μας χώρα, όπου σε κάθε πόλη υπάρχει και κάτι το αρχαίο, ένα αρχαίο μνημείο, το οποίο το χρησιμοποιούμε σαν μέσο προσέλκυσης τουρισμού, δηλαδή είναι ένα έσοδο για την εκάστοτε πόλη. Οι ρήποι βλάπτουν και τα μνημεία. Υπάρχουν πόλεις όπως παραδείγματος χάρη η Ρώμη, φέρνουμε ένα παράδειγμα, η οποία έχει απαγορέψει πλήρως την κίνηση οχημάτων πέραν οικολογικών, δηλαδή πέραν αυτοκινήτου που κινείται με υγραέριο ή φυσικό αέριο, μέσα στην πόλη. Γιατί όλη η πόλη βασίζεται πάνω στα αρχαία μνημεία και προσπαθούν να τα διατηρήσουν με αυτόν τον τρόπο. Έχει πάρα πολλά μνημεία τα οποία είναι σε ανοιχτό χώρο. Σκέφτομαι την Αθήνα, σκέφτομαι εδώ σε εμάς στη Θεσσαλονίκη, όπου έχουμε μνημεία τα οποία χρόνο με το χρόνο, με την ατμόσφαιρα την οποία τα βενζινοκίνητα αυτοκίνητα δημιουργούν, έχει επίπτωση. Δεν είμαι ο ειδικός, αλλά κρίνω ότι έχει επίπτωση και σε αυτά τα μνημεία. Και πολλής λόγος γίνεται και για τα πετρελοκίνητα, ότι και αυτά έχουν μια επίπτωση. Αυτό είναι ένα μεγάλο κομμάτι που θα πρέπει να φέρουμε και ειδικούς εδώ. Κάποιες δηλώσεις κάποια στιγμή από τον καινούργιο Υπουργό Περιβάλλοντος, ο οποίος το έθιξε το θέμα. Τέλος πάντων, επειδή τώρα τα πάντα στον καιρό της κρίσης, κύριε Παπαδόπουλο, το ξέρετε πάρα πολύ καλά, όλα ορίζονται από την οικονομία, από την εξοικονόμηση. Πώς θα γίνει να κερδίσουμε
κάποια χρήματα σε σχέση με τα λειτουργικά μας έξοδα, κακά τα ψέματα. Σαφώς. Να μας δώσετε λιγάκι κάποια μεγέθη σε σχέση με την εξοικονόμηση που πετυχαίνει κάποιος που κινεί ένα αυτοκίνητο μεγάλου κυβισμού, εάν το γυρίσει σε υγραέριο ή σε φυσικό αέριο. Έχετε κάνει κάποιους υπολογισμούς, υπάρχουν κάποια μέτρα που μπορείτε να μας δώσετε? Κοιτάξτε, η εξοικονόμηση δεν κρίνεται από το αυτοκίνητο, κρίνεται από το ίδιο το καύσιμο. Είτε αυτοκίνητο μεγάλου κυβισμού, είτε αυτοκίνητο μικρού κυβισμού, εφόσον κινείται, εφόσον διανύει χιλιόμετρα, το να μπορεί να χρησιμοποιεί ένα καύσιμο το οποίο σε σημερινές τιμές της πόλης, να μιλήσω, είναι στα 0,79 ευρώ το λίτρο, σαφώς καταλαβαίνει κάποιος με μια απλή αριθμητική πράξη τα ωφέλη στην τσέπη του, στο οικονομικό επίπεδο. Σήμερα η βενζίνη είναι στο 1,54-1,53, το υγραέριο είναι στα 0,79. Αυτή η διαφορά της τιμής των δύο καυσίμων είναι και το κέρδος που παρέχει η υγραεριοκίνηση στον κάτοχο κάθε αυτοκινήτου. Όχι μόνο του μεγάλου κυβισμού και στα μικρά. Σαφώς του μεγάλου κυβισμού, επειδή η κατανάλωση σε τέτοια αυτοκίνητα είναι πολύ μεγαλύτερη από ένα μέσο αυτοκίνητο και η εξοικονόμηση είναι αντίστοιχη. Μάλιστα. Η κατανάλωση του καυσίμου δηλαδή είναι αντίστοιχη όταν λέμε ότι ένα αυτοκίνητο καίει για παράδειγμα 11 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα σε βενζίνη, σε αμόλυβδη, έτσι. Τα ίδια λίτρα θα κάψει. Το υγραέριο δεν έχει την ίδια θερμογόνο δύναμη με τη βενζίνη, με το πετρέλαιο. Οπότε πάντοτε οι κάτοχοι αυτοκινήτων που κινούνται με εναλλακτικό καύσιμο, είτε λέγεται υγραέριο είτε λέγεται φυσικό αέριο, υπολογίζουν ένα μικρό τσίμπημα στην αύξηση της κατανάλωσης της τάξης του 0,5%. Το πολύ με ένα. Αμεληταία νομίζω. Ναι, είναι ελάχιστη η αύξηση. Άρα δηλαδή, αν υπολογίζω εγώ ότι στο δικό μου το αυτοκίνητο καίω 11 λίτρα στα. Θα υπολογίζετε το 11,5-11,6% στην αντίστοιχη καύση κίνηση. Και άμα εγώ δηλαδή γεμίζω το ρεζερβάρ μου με 110 ευρώ σήμερα και κάνω με αυτά τα 110 ευρώ περίπου 400 χιλιόμετρα για να κάνουμε ένα υπολογισμό. Θα υπολογίζετε με τη διαφορά της τιμής στο μισό περίπου που βγαίνει κατά μέσο όρο στο 50%. Θα υπολογίζετε το μισό σας κόστος, το μισό ακριβώς κόστος για την αντίστοιχη κίνηση, για την αντίστοιχη χρήση σε περίπτωση που το αυτοκίνητό σας κινείται με υγραέριο. Μάλιστα. Πολύ πιο μεγάλη εξοικονόμηση σε περίπτωση που το αυτοκίνητό σας κινείται με φυσικό αέριο, γιατί το φυσικό αέριο είναι ακόμα πιο φθηνό και από το υγραέριο. Τώρα, πώς μπορούμε να πούμε σε κάποιον ο οποίος το σκέφτεται να επιλέξει το υγραέριο ή το φυσικό αέριο? Υπάρχουν διαφορές που κρίνουν μια τέτοια επιλογή? Είναι δύο διαφορετικά καύσιμα, είναι και τα δύο οικολογικά σαφώς, είναι και τα δύο οικονομικά σαφώς, αλλά είναι δύο εντελώς διαφορετικά καύσιμα. Το υγραέριο είναι αυτό το οποίο όλοι γνωρίζουμε, είναι χρόνια αναπτυγμένο στην ελληνική αγορά, μπορεί να το βρει σαν σταθμό ανεφοδιασμό κάποιος παντού σε όλη την Ελλάδα. Το φυσικό αέριο είναι κάτι καινούριο, αυτή τη στιγμή είναι, με συγχωρείτε, δεν υπάρχει ανεπτυγμένο δίκτυο πρατηρίων ανεφοδιασμού. Άρα υπάρχει τουλάχιστον παροδικά ένα αντισαβαντάζ. Δηλαδή δεν θα βρούμε βενζινάδικο για να γεμίσουμε να φουλάρουμε παντού. Πέραν των δύο μεγάλων πόλεων Θεσσαλονίκης και Αθήνας δεν υπάρχει πουθενά άλλο πρατήριο φυσικού αερίου. Αυτό κατά την άποψή σας είναι κάτι παροδικό που είναι τώρα επειδή είναι καινούργιο το πράγμα? Είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να περάσει αρκετό μεγάλο χρονικό διάστημα για να εξελιχθεί, όπως και στην περίπτωση του υγραερίου. Σήμερα που μιλάμε, το φυσικό αέριο το προτείνουμε μόνο σε αυτοκίνητα που κάνουν συγκεκριμένη χρήση. Ποια είναι αυτή? Διανύουν καθημερινές αποστάσεις εντός περιοχής που εδρεύουν πρατήρια φυσικού αερίου, έτσι ώστε να μπορούν να γεμίζουν όποτε χρειάζεται. Θα μπορούσε να είναι μια λύση κατά την άποψή σας για τους στόλους εταιριών? Για παράδειγμα, σαφώς, που ξέρουμε οι πολιτές και τα λοιπά που κινούνται. Τα επαγγελματικά οχήματα, τα οποία κινούνται, κάνουν τη χρήση που μόλις σας ανέφερα, τα συμφέρει να κινούνται με φυσικό αέριο. Γιατί μιλάμε για πολύ φθηνότερη τιμή καυσίμου σε σχέση και με τη βενζίνη αλλά και με το υγραέριο. Και εφόσον η χρήση του επιτρέπει τα χιλιόμετρα να διανύονται εντός των περιοχών που εδρεύουν πρατήρια, του συμφέρει αυτή η επιλογή. Η μετατροπή είναι κάτι δύσκολο, δηλαδή από ένα αυτοκίνητο που καίει το normal, το καύσιμο? Και στις δύο τις περιπτώσεις, είτε βάλουμε υγραέριο είτε βάλουμε φυσικό αέριο, συσκευή δηλαδή, είναι κάτι πολύ σημαντικό για το αυτοκίνητο. Επεμβαίνουμε στο χώρο καύσης του κινητήρα, που σημαίνει στην ουσία γίνεται επέμβαση στην καρδιά του οχήματος. Μια σοβαρή δουλειά δηλαδή. Ακριβώς. Και το συνεργείο πρέπει να είναι εξειδικευμένο, πιστοποιημένο πάνω σε αυτό που κάνει. Με συγχωρείτε. Και βεβαίως τα εξαρτήματα που θα τοποθετηθούν θα πρέπει να καλύπτουν πλήρως τις απαιτήσεις του κινητήρα που έχουμε μπροστά μας. Δεν είναι το ίδιο δηλαδή άμα βάλεις την ίδια συσκευή
να κάψει είτε υγραέριο είτε φυσικό αέριο? Όχι, είναι δύο εντελώς διαφορετικά πράγματα. Το να σας δώσω να καταλάβετε, το υγραέριο δουλεύει στα 40 μπαρ πίεση, οπότε στην ουσία τα εξαρτήματα, η συσκευή υγραεροκίνησης καλύπτει τις προϋποθέσεις ασφαλείας για 40 μπαρ πίεση. Το φυσικό αέριο δουλεύει στα 240 μπαρ πίεση. Είναι εντελώς διαφορετικό πράγμα. Είναι άλλα τα εξαρτήματα δηλαδή. Άλλο πράγμα μπαίνει δηλαδή. Ναι, σαν φιλοσοφία είναι η ίδια. Αλλά είναι εντελώς διαφορετικά τα εξαρτήματα. Στην τιμή τοποθέτηση, για την προηγούμενη φορά σας το φυσικό αέριο, να ξέρετε. Σας είχαμε ρωτήσει. Δεν προλαβαίνω να κάνω την ερώτηση. Παρακαλώ, να σας ακούσω. Σας είχαμε ρωτήσει την προηγούμενη φορά για την τιμή που χρειάζεται για να αντικαταστήσει κάποιος το αυτοκίνητό του σε αυτό το οποίο κάνετε. Και ήθελα τώρα να ρωτήσω αν βάλεις το φυσικό αέριο, η διαφορά στην μετατροπή αυτή είναι μεγάλη ή είναι πάνω κάτω τα ίδια? Σε σχέση με τη μετατροπή ενός αυτοκινήτου από βενζινοκίνητο σε υγραεριοκίνητο και σε ένα αυτοκίνητο από μετατροπή σε βενζινοκίνητο σε φυσικό αέριο κίνησης, είναι σχεδόν διπλάσιο το κόστος. Το φυσικό αέριο. Το φυσικό αέριο, ναι. Επειδή είναι και μια καινούργια τεχνολογία προφανώς. Δεν είναι αυτό. Είναι ακριβώς επειδή τα εξαρτήματα του φυσικού αερίου καλύπτουν οι προδιαγραφές 240 μπαρ πίεσης, η δεξαμενή, εκεί κρίνεται η μεγάλη διαφορά κόστος, η δεξαμενή του φυσικού αερίου έχει πολύ μεγαλύτερο κόστος από τη δεξαμενή του υγραερίου. Είναι πιο ακριβή σαν υλικό. Είναι πιο ακριβή σαν υλικό, ακριβώς. Καλύπτει άλλες προδιαγραφές. Κερδίζεις όμως αυτά τα λεφτά μετά από την μειωμένη κατανάλωση? Κάνεις απόσβεση? Να διορθώσω, δεν μιλάμε για μειωμένη κατανάλωση, μιλάμε για φθηνότερη τιμή καυσίμου. Αν κάνεις απόσβεση. Ναι, ακριβώς. Να σας εξηγήσω. Με μια αντιστοιχεία κιλού λίτρου, γιατί το φυσικό αέριο μετριέται σε κιλό ενώ το υγραέριο σε λίτρο, η τιμή του φυσικού αερίου σήμερα, σε αντιστοιχεία με την τιμή του λίτρου, είναι σαν να γεμίζουμε με 0,52 λεπτά το λίτρο. Οπότε καταλαβαίνετε τη διαφορά. Είναι σχεδόν 27 λεπτά φθηνότερο το λίτρο από το ίδιο το υγραέριο. Ναι. 1 ευρώ περίπου φθηνότερο από τη βενζίνη. 30% κάτω. Από το υγραέριο. Από το υγραέριο. 70% και από και το 75% Οπότε, σαφώς η εγκατάσταση μπορεί να είναι διπλάσια σε σχέση με το υγραέριο, αλλά η εξοικονόμηση είναι πολύ μεγαλύτερη. Βέβαια, επαναλαμβάνω. Τι βλέπουμε εδώ, κύριε Θεοδόρο? Παπαδόπουλος, εγώ ονομάζομαι. Κάποια πλάνα από το συνεργείο μας βλέπουμε μια εγκατάσταση συσκευής υγραερίου, βεβαίως. Αποτελείται από την εγκατάσταση του μπροστά μέρος, όπου μπαίνουν τα μπέκ του υγραερίου, όπως βλέπουμε, και τα λοιπά εξαρτήματα της συσκευής. Μπαίνει ξεχωριστός εγκέφαλος, ο οποίος συνδυάζεται με τον εγκέφαλο του αυτοκινήτου, της βενζίνης. Αυτό που βλέπουμε τώρα είναι οι δεξαμενές φυσικού αερίου, οι οποίες έχουν τα χαρακτηριστικά που σας είπα. Μάλιστα. Τώρα, κάποιος άνθρωπος ο οποίος μας βλέπει ενδεχομένως και το αντιμετωπίζει αυτό το θέμα με κάποια επιφύλαξη ή, εν πάση περιπτώσει, το σκέφτεται ο άνθρωπος. Τι θα του λέγατε, ποιο είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να σκεφτεί? Είναι μια δύσκολη κατάσταση ή μπορεί να βρει λύσεις για οποιοδήποτε πρόβλημα του προκύψει? Το πρώτο που πρέπει να κάνει είναι να πάρει ένα χαρτί και ένα μολύβι και να καθίσει να υπολογίσει τι ωφέλεια θα έχει αν μετατρέψει το αυτοκίνητό του από βενζινοκίνητο σε αεροκίνητο. Είτε υγραέριο είτε φυσικό αέριο. Και είναι μια πολύ απλή διαδικασία, όπως σας είπα, χαρτί και μολύβι. Πόσα χιλιόμετρα κάνω το χρόνο, τι κατανάλωση έχει το αυτοκίνητο ή πόσα χρήματα ξοδεύω για να κάνω αυτά τα χιλιόμετρα ετησίως και πόσο θα είναι το αντίστοιχο κόστος αν κάνω τα ίδια χιλιόμετρα με το ίδιο αυτοκίνητο με υγραέριο. Από εκεί και πέρα, όπως είπαμε και προηγουμένως, σαφώς είναι μια πολύ σημαντική εργασία που γίνεται πάνω στο αυτοκίνητο, οπότε εφόσον το αποφασίσει θα πρέπει να κάνει και μια πολύ σημαντική και σοβαρή έρευνα στην αγορά για το ποιο συνεργείο θα επιλέξει, ποια συσκευή θα επιλέξει, τι εγγυήσεις θα του δώσει η κάθε ξεχωριστή πρόταση, έτσι ώστε να μπορεί να διασφαλίσει την αποτελεσματικότητα της επένδυσης που θα κάνει. Το αυτοκίνητο που κινείται με υγραέριο σου παρέχει εξοικονόμηση όταν κυκλοφορεί με υγραέριο χωρίς κάποιο πρόβλημα. Είναι πολύ σημαντικό να κάνει δηλαδή μια σοβαρή έρευνα. Μια σοβαρή έρευνα και
νομίζω ότι θα πρέπει να αναζητούμε και τους πιστοποιημένους τεχνίτες. Έτσι. Ναι, το τονίσαμε και πρέπει να ξέρουμε ότι κάθε άνθρωπος ο οποίος παρεμβαίνει στο αυτοκίνητο και μάλιστα κάνει μια τόσο σοβαρή μετατροπή, θα πρέπει να έχει και τα εχέγγυα να το κάνει. Την πιστοποίηση, την εξειδίκευση, την εμπειρία και να μπορεί να παρέχει και τις κατάλληλες εγγυήσεις. Είναι, όπως σας είπα, κάτι πολύ σημαντικό που γίνεται στο αυτοκίνητο. Δεν συνεπάγεται η γνώση του κινητήρα στο ότι μπορεί οποιοσδήποτε να κάνει αυτή τη μετατροπή. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι ένας ο οποίος είναι μηχανικός αυτοκινήτων αυτομάτως μπορεί να κάνει και μια μετατροπή ενός κινητήρα από βενζινοκίνητο σε υγραεριοκίνητο. Είναι ξεχωριστή ειδικότητα. Πρέπει ο μηχανικός ο οποίος ενδιαφέρεται να ξεκινήσει να κάνει τα πρώτα βήματα σε αυτή την αγορά, να παρακολουθήσει συγκεκριμένα σεμινάρια και να πάρει συγκεκριμένη άδεια ασκήσεως τεχνίτη αερίων καυσίμων. Ναι. Με ρωτούν πάλι εδώ πέρα, υπάρχει περίπτωση να χαλάσει η μηχανή του αυτοκινήτου μας με αυτές τις αλλαγές? Σας το είχαμε θέσει και την προηγούμενη φορά, αλλά επειδή είναι ένα ζήτημα που απασχολεί τον κόσμο, πείστε τον κόσμο το γιατί δεν πρόκειται να πάθει ζημιά το αυτοκίνητο ή αν πρόκειται. Όπως είπαμε και προηγουμένως, είναι κάτι που επεμβαίνει στην καρδιά του οχήματος. Όπως αντιλαμβάνεστε, αν ο εγκαταστάτης, ο εκάστοτε εγκαταστάτης κάνει μια σωστή εγκατάσταση, χρησιμοποιήσει συσκευές οι οποίες καλύπτουν τις απαιτήσεις του κινητήρα που έχει μπροστά του και δουλεύει, είναι διασφαλισμένος και ο πελάτης και βεβαίως ο ίδιος ο εγκαταστάτης. Η υγραεροκίνηση σαν διαδικασία μετατροπής αυτοκινήτων δουλεύει στο εξωτερικό εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δεν έχει παρατηρηθεί ποτέ φαινόμενο, να το πω έτσι, ατύχημα που να οφείλεται στο υγραέριο. Παρά αυτά στην Ελλάδα έχουν παρουσιαστεί πολλές περιπτώσεις προβλημάτων, βλαβών που έχουν βγάλει κινητήρες, οι οποίες όμως δεν οφείλονται στη φύση της υγραεριοκίνησης, αλλά οφείλονται είτε σε τοποθέτηση. Ακριβώς, είτε σε συσκευές που δεν συνάδουν με τις απαιτήσεις του κάθε κινητήρα, είτε σε μια εγκατάσταση που δεν πληρεί τις προϋποθέσεις της σωστής λειτουργίας του κινητήρα. Αν έρθω στο μαγαζί σας, στην επιχείρησή σας και κάνω αυτή τη μετατροπή, θα έχω ένα χαρτί ότι είναι εγγυημένη αυτή η αλλαγή? Εμείς σαν εταιρεία δίνουμε γραπτή εγγύηση για κάθε μας εγκατάσταση, η οποία καλύπτει και τα εξαρτήματα και την καλή λειτουργία του κινητήρα. Άρα τονίζουμε σε όλους όσους ενδιαφέρονται να κάνουν αυτή τη μετατροπή, να ζητάνε τις εγγυήσεις και να ζητάνε και τι καλύπτει κάθε εγγύηση. Ξέρετε, κάποιος ο οποίος δεν μπορεί να σου καλύψει για μια μετατροπή του αυτοκινήτου σου σε υγραεροκίνητο την καλή λειτουργία του κινητήρα, στην ουσία δεν εγγυάται ότι το σύστημα, η επέμβαση που κάνει δεν μπορεί να σου βγάλει πρόβλημα. Επειδή δεν έχουμε την απέτηση όλοι μας πελάτες να είναι μηχανικοί αυτοκινήτων και γνώστες των κινητήρων τους, πιστεύουμε ένα πολύ καλό κριτήριο μιας σωστής επιλογής συνεργείου και εταιρείας υγραεριοκίνησης είναι το κομμάτι της εγγύησης. Γι' αυτό το ρώτησα. Εδώ μου λέει κάποιος, λένε ότι η ρύθμιση πέφτει μετά από 30 έως 40 χιλιόμετρα. Τι είναι αυτό, δεν κατάλαβα. Με το υγραέριο, λέει, τι ακριβώς γίνεται? Δεν το καταλαβαίνω. Αν το καταλάβω, θα προσπαθήσω να καταλάβω, γιατί και εγώ δεν μπορώ. Υποθέτω ότι εννοεί ότι στην ουσία, μετατρέποντας το αυτοκίνητο σε υγραεροκίνητο, η διαδικασία της ρύθμισης ποια είναι? Εξομοιώνεις τον εγκέφαλο του υγραερίου, τον ξεχωριστό εγκέφαλο του υγραερίου, με τις ρυθμίσεις του εγκεφάλου του εργοστασιακού της βενζίνης. Αυτό σαφώς χρειάζεται κάθε 20, κάθε 30.000 χιλιόμετρα έναν επανέλεγχο, κάτι σαν συντήρηση, για να μπορείς να κρατάς όντως τις ρυθμίσεις στο ίδιο επίπεδο. Δεν σημαίνει ότι πέφτει, σημαίνει ότι χρειάζεται μια αναβάθμιση κάθε τόσο. Για τις βαλβίδες του αυτοκινήτου που χρησιμοποιεί η υγραεριοκίνηση, πρέπει μετά από μερικά χιλιόμετρα να τις αλλάξουμε? Όχι. Τα ερωτήματα είναι τηλεθεατών, δεν είναι. Κατανοητό, βλέπω ότι τα διαβάζετε. Είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο το κομμάτι των βαλβίδων. Πολλοί κόσμος έχει πληγωθεί σε αυτό το κομμάτι. Πολύ σημαντικό είναι το εξής. Ένα αυτοκίνητο το οποίο, όπως σας είπα, και υγραέριο, έχει ρυθμιστεί από τον εκάστοτε εγκαταστάτη με τρόπο να δουλεύει σε όλο το φάσμα λειτουργίας του στα ίδια επίπεδα που δουλεύει εργοστασιακά στην περίπτωση της βενζίνης. Επειδή τα διάκαινα των βαλβίδων ενός αυτοκινήτου που έχει μηχανικές βαλβίδες
διαφοροποιούνται με τη χρήση. Καλό είναι στα αυτοκίνητα τα οποία κινούνται με υγραέριο και έχουν μηχανικές βαλβίδες να κάνουν έναν τυπικό έλεγχο κάθε τόσο θα ορίσει ο εκάστοτε εγκαταστάτης συσκευής βάσει της συσκευής, την ποιότητα της συσκευής που δουλεύει, κάθε πότε θα είναι αυτή η περίοδος, να κάνει έναν έλεγχο λοιπόν τα διάκαινα των βαλβίδων αν συνεχίζουν και είναι στα εργοστασιακά επίπεδα. Αυτό δηλαδή. Τώρα, εντάξει, τώρα τα διάκαινα των βαλβίδων και τα λοιπά, αυτά είναι λίγο τεχνικές λεπτομέρειες, εμείς δεν μπορούμε να τα καταλάβουμε. Ουσιαστικά όμως. Ουσιαστικά, επειδή από ό,τι καταλαβαίνω, επειδή οι βαλβίδες έχουν ένα θέμα, τέλος πάντων με τη μετατροπή, θα πρέπει να τις προσέχουμε ιδιαίτερα και να λέμε. Όχι ιδιαίτερα, αυτό σας εξηγώ. Ναι. Απαραίτητη προϋπόθεση για να κινείται το αυτοκίνητο σωστά στο υγραέριο είναι πρωτίστως να κινείται σωστά στη βενζίνη. Εμείς, σαν Gas Theodore, αυτό που λέμε στους πελάτες μας που μετατρέπουμε τα αυτοκίνητά τους είναι ότι ασχέτως αν τα χιλιόμετρα πλέον τα γράφεις με υγραέριο, αν το αμάξι πλέον θα κινείται μόνο με υγραέριο, τα σέρβις του αυτοκινήτου να συνεχίσει να τα τηρείς πιστά σύμφωνα με αυτά που λέει ο εκάστοτε κατασκευαστής. Η Toyota, η BMW, η Mercedes. Οπότε μέσα σε αυτή τη διαδικασία συντήρησης είναι και ο έλεγχος των βαλβίδων. Ρωτούν εδώ μερικοί τηλεθεατές, γιατί λέει οι εταιρείες, οι βιομηχανίες δεν βγάζουν κατευθείαν αυτοκίνητα με υγραεροκίνηση? Υπάρχουν αρκετές εταιρείες που έχουν ξεκινήσει να βγάζουν αυτοκίνητα εργοστασιακά διασκευασμένα σε υγραεροκίνητη, δηλαδή κατευθείαν να μην κάνεις από το εργοστάσιο με 2 καύσιμα. Αλλά μην ξεχνάμε ότι σε έναν όγκο μιας βιομηχανίας, αυτοκινητοβιομηχανίας, το να ενσωματωθεί ένα ξεχωριστό τμήμα είναι μια ολόκληρη διαδικασία αλλαγής παραγωγής. Οι περισσότερες μεγάλες αυτοκινητοβιομηχανίες του εξωτερικού επιλέγουν και δουλεύουν φασόν. Τι εννοώ φασόν? Ο πελάτης ο οποίος θέλει το αυτοκίνητο να το αγοράσει καινούριο με υγραέριο, από το εργοστάσιο το στέλνουν σε αξιόπιστους εγκαταστάτες της ευρύτερης περιοχής τους και μετατρέπεται το αυτοκίνητο εκ των υστέρων. Υπάρχουν και τέτοιες συνέργειες δηλαδή. Ναι, σαφώς, δεν βγάζει η μαμά εταιρεία υγραεροκίνηση, του στέλνει, υπάρχει μια γιατί πρέπει να αλλάξει όλη τη δομή παραγωγής. Αυτό βεβαίως. Κατάλαβα από αυτό που λέτε. Υπάρχουν 2-3 μόνο εταιρείες που βγάζουν συγκεκριμένα όμως μοντέλα κατευθείαν με υγραέριο. Και ή με φυσικό αέριο. Ξεκίνησαν και με φυσικό πλέον. Και κάτι πρακτικό. Κάποιος ο οποίος μας βλέπει και θέλει να το δει λίγο καλύτερα το θέμα. Τι θα του λέγατε, τι θα του συμβουλεύατε, πού μπορεί να σας βρει? Το πρώτο που λέμε στο πελάτη, γιατί είτε τηλεφωνικός είτε μέσω διαδικτύου που πολλοί κόσμος έχει αρχίσει πλέον να κάνει την έρευνά του, είναι ότι πρέπει να περάσει από ένα συνεργείο με το αυτοκίνητο και να γίνει μια κουβέντα, μια συζήτηση πάνω στο συγκεκριμένο πλέον αυτοκίνητο. Γιατί το να μιλάμε γενικά είναι πολύ απλό, αλλά ίσως δεν λύνει τους προβληματισμούς που έχει ο καθένας για το δικό του ακριβώς αυτοκίνητο. Αυτό που συμβουλεύουμε λοιπόν σε όλους, όποιος ενδιαφέρεται είτε να εγκαταστήσει συσκευή αεροκίνησης, είτε απλώς να πληροφορηθεί τι ακριβώς ισχύει για το δικό του αυτοκίνητο, μπορεί να περάσει κάποια στιγμή από την εταιρεία μας. Είμαστε στην οδό Γιαννιτσών 181 πίσω από τον κεντρικό σταθμό ΚΤΕΛ Μακεδονίας, με το αυτοκίνητό του, όπου υπάρχουν ειδικοί πάνω στο κομμάτι της αεροκίνησης να τον εξυπηρετήσουν και να του απαντήσουν σε κάθε προβληματισμό. Να σας ρωτήσω κάτι τελευταίο, εγώ τουλάχιστον, κύριε Παπαδόπουλε. Παρακαλώ. Σε περίπτωση ατυχήματος, σύγκρουσης, οδηγάς το αυτοκίνητό σου, έρχεται από πίσω ο άλλος, σκέφτεται ότι έχει απλήρωτη τη ΔΕΗ και μερικά ακόμα ταμεία, δεν προλαβαίνει να πατήσει φρένο και έρχεται από πίσω. Έχω κάποιον κίνδυνο μεγαλύτερο από ότι αν είχα το ντεπόζιτο της βενζίνης στο πίσω μέρος του αυτοκινήτου? Ίσα ίσα που ο κίνδυνος είναι πολύ μικρότερος από τη βενζίνη. Να ξέρετε ότι όλα τα συστήματα, τα πιστοποιημένα συστήματα αεροκίνησης καλύπτουν συγκεκριμένες προδιαγραφές ασφαλείας. Υπάρχουν 3 βαλβίδες ασφαλείας που μπαίνουν σε κάθε αυτοκίνητο που μετατρέπεται σε αεροκίνητο. Η μία βαλβίδα είναι μπροστά στον κινητήρα, η δεύτερη μην μας λέτε λεπτομέρειες, θα μπούμε να τις για το μπρος και πίσω που με ρωτήσατε. Άντε και το είδαμε, θα καταλάβουμε. Πείτε μου, μας τρακάρουν. Σε κάθε περίπτωση είτε σύγκρουσης, είτε ανατροπής, με συγχωρείτε, είτε χτύπα ξύλο, ακόμα και πυρκαγιάς του αυτοκινήτου, όλο το σύστημα κλειδώνει, σφραγίζει, γίνεται εκτόνωση της βαλβίδας ασφαλείας και κλειδώνει το σύστημα. Είναι πολύ πιο ασφαλές λοιπόν να κινείται το αυτοκίνητο με υγραέριο από ότι με βενζίνη. Εδώ που τα λέμε και στα τελευταία ρεπορτάζ, εδώ και αρκετά χρόνια δεν έχουμε ακούσει
κάποιο τροχαίο που να έχει έτσι ιδιαίτερες συνθήκες, επειδή ακριβώς ένα αυτοκίνητο είναι αγριαεροκίνητο? Δεν έχει παρατηρηθεί ποτέ ατύχημα που να οφείλεται σε υγραέριο. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Παπαδόπουλο. Εγώ ευχαριστούμε πολύ για την κουβέντα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, θα πάμε στη διαφημίσεις αφού σας πω αυτή την είδηση. Ξαφνικά λέει σε ένα πρακτορείο ΠΑΠ στη Νέα Σμύρνη, στην Αθήνα, είδανε όλοι έναν τύπο να αρχίσει να χορεύει, μάλιστα ανέβηκε πάνω στα τραπέζια και σύντομα κατάλαβαν γιατί χορεύε, Χρήστο. Είχε κερδίσει 500.000 ευρώ. Το διαπίστωσε εκείνη την ώρα, οπότε δεν θα χόρευε και πάνω στα τραπέζια. Πάμε σε διαφημίσεις.